Καλησπέρα σας, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται κάθαρα για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα μας απασχολήσει. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα που θα μας απασχολήσει λοιπόν σήμερα. Βέβαια έχει να κάνει με τη σχέση φυσικά, δεν ξέρω αν θα βγει και κάτι άλλο. Μάλιστα, αυτοκράτηρα σημαίνει ότι ήρθε μια ώρα, μια στιγμή να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Να βάλεις στόχους ρε παιδί μου, κατάλαβες. Στόχους για το μέλλον, η αυτοκράτηρα γεννά όνειρα, κάνει όνειρα. Όταν λέω γεννά όνειρα, ήρθε και η ώρα να γίνουν κάποια όνειρά σου πραγματικότητα. Μία ολοκλήρωση, κλείνει ένας τεράστιος κύκλος στη ζωή σου, πολύ έντονα ενέργεια του κρυαριού εδώ. Ο κρυός είναι ένα πάρα πολύ παρορμητικό ζώδιο. Εδώ λίγο θα προσέξεις όμως την παρορμητικότητά σου. Αυτό το χρονικό διάστημα σου λέω πάρα πολλές φορές ότι πρέπει να κοιτάξεις μόνο να ακούς και να μην παίρνεις θέση σε καμία συζήτηση. Ξέρω ότι είναι λίγο δύσκολο αυτό, αλλά έλεγξε την παρορμητικότητά σου πάνω σε αυτό. Σε ό,τι αφορά ερωτικά, επαγγελματικά, οικογενειακά, κληρονομικά, θα πρέπει να ελέγξεις τον παρορμητισμό σου. Τα νεύρα σου, ξέρεις, με τις 8 Οκτώβρη έχουμε ένα θεματάκι σε αυτό. Βέβαια, εντάξει, δεν είπα και να μην πεις τίποτα, αλλά να προσέχεις λίγο τον τρόπο που αντιδράς. Αν νομίζεις ότι υπάρχει ένα πρόβλημα, θα σηκωθείς να φύγεις εκείνη τη στιγμή, έτσι, και δεν θα το αντιμετωπίσεις αυτό το χρονικό διάστημα. Θα το αντιμετωπίσεις μετά τις 8 του μηνός. Μέσα στην οποία ενέργεια αυτή έχουμε την έκλειψη της νέας σελήνης στο Ζυγό, το βλέπεις εδώ έντονα που βγαίνει. Εκεί λοιπόν θα αναφερθείτε σε ζητήματα οικονομικά, κληρονομικά, το ξαναλέω, επαγγελματικά πάρα πολύ έντονα. Μπορεί να σκέφτεστε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα δικό σας, να ξέρετε πως αν το κάνετε, καλό είναι να το κάνετε αρχές του μήνα. Βέβαια μετά την έκλειψη, γύρω εκεί στις 8, επίσης αυτό που θα κάνετε θα σας αποδώσει τουλάχιστον από ένα χρόνο και μετά. Άρα αν δεν έχετε την οικονομική δυνατότητα να το στηρίξετε αυτό, ίσως αντιμετωπίσετε κάποιο θέμα. Στα ερωτικά τώρα έρχεστε σε ένα δίλημμα γιατί έχετε δουλέψει πάρα πολύ με τον εαυτό σας, αρχίζετε και δυναμώνετε και άρα για κάποιους εδώ μπορεί να πάρετε και άλλες αποφάσεις, δηλαδή να αλλάξετε τελείως την απόφαση με κάτι που σκεφτόσασταν στο παρελθόν. Τα δύο ξύφοι έχουν να κάνουν και επίσης και με μία άλλη ενέργεια, ότι υπάρχουν γύρω σας άτομα, τα οποία ίσως να μην θέλουν και το καλύτερό σας. Προσέξτε λίγο, είπαμε, αυτά που ακούτε, δώστε λίγο προσοχή, εξετάστε με δεύτερη και με τρίτη σκέψη τα γεγονότα, εξετάστε τα ψηλά γράμματα σε τι υπογράφετε. Και επίσης, αν πρόκειται για μία επανασύνδεση ή μία καινούρια γνωριμία, προσέξτε λίγο να φύγει και ο Οκτώβρης όλος, μη σου πω και 2-3 μήνες μετά, για να είσαι πιο σίγουρος, πιο σίγουρη ότι και η καινούρια γνωριμία και η επανασύνδεση έχει λόγο που ήρθε για να μείνει. Δείχνει σταθερότητα, δεν μπορώ να μην δεν το πω και αυτό, αλλά θέλω λίγο προσοχή, με μπερδεύουν, όχι εμένα, εσένα θα μπερδέψουν τα δύο ξύφη, θα βρεθεί σε δίλημμα. Και επειδή και στα γενικά που κάνουμε στο άλλο κανάλι βγαίνει έντονο ότι για πολλούς θα γίνει καινούρια γνωριμία με κάποιον να θέλει να έρθει από το παρελθόν ταυτόχρονα, πραγματικά εδώ δεν θέλω να μπω στο δίλημά σου, γιατί δείχνει ότι θα βρεθεί σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση, γιατί έχεις καταναλώσει μεγάλο χρονικό διάστημα σε ό,τι αφορά το άτομο του παρελθόντος και οπότε ίσως βρεθεί σε μια δύσκολη θέση. Αυτό που βλέπω όμως είναι μια πολύ καλή ροή στα οικονομικά γενικότερα που θα ξεκινήσει με κάτι που αφορά το παρελθόν, που μπορεί να του δώσεις μια δεύτερη ευκαιρία σε κάτι επαγγελματικό δικό σου. Μια καλή ενέργεια. Επίσης, σε ό,τι αφορά κληρονομικά θέματα βγαίνεις κερδισμένος, κερδισμένη, έρχονται στα χέρια σου μπορεί να έρθει και κάτι κληρονομικό από εκεί που δεν το περίμενες. Στην ουσία βλέπω λίγο, όχι λίγο, πολύ καλή τύχη
στα επαγγελματικά σου, οικονομικά σου. Η αυτοκράτηρα επίσης μας μιλά και για εγκυμοσύνη. Εδώ μπορεί στο παρελθόν να υπήρχε ένα ζήτημα και τώρα να μπει μια πολύ καλή ροή και σε αυτό, να γίνει μια εγκυμοσύνη η οποία θα έχει ολοκλήρωση, που είναι ένα όνειρό σου. Έχεις μια βοήθεια σε αυτό, ίσως γνώρισες κάποιον γιατρό ο οποίος να σε βοηθήσει και να είναι το κλειδί σε αυτή την υπόθεση. Γενικά δείχνει πολύ ωραία ενέργεια. Το μόνο δύσκολο που βλέπω μέχρι τώρα είναι αν θα βρεθεί σε δίλημμα σε σχέση με επανασύνδεση ή καινούρια γνωριμία. Πάμε να δούμε λοιπόν, ήρθε η ώρα να βάλεις όρια γύρω σου και ίσως έρθει σε κάποιες διαμάχες, όπως είπα λίγο πριν, σε ό,τι αφορά κληρονομικά ερωτικά. Ας πιάσω λοιπόν εγώ τα ερωτικά που μας ενδιαφέρουν περισσότερο αυτή τη στιγμή και λέγει εδώ πέρα ότι στο παρελθόν δείχνει ότι είχες να αντιμετωπίσεις πάρα πολλές ενέργειες ανθρώπων. Είναι σαν να χτυπούσαν όλοι επάνω σου γιατί δεν σε ήθελαν, ποιος ξέρει τώρα, ή γενικά έβαζες εσύ εμπόδια και είχες ανακαλύψει κάποια θέματα τα οποία δεν άρεσαν στους άλλους, οπότε άρχισες να δέχεσαι επιθέσεις ενεργειακές από άτομα του περιβάλλοντος του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, είτε είναι αγόρι είτε είναι κορίτσι. Επίσης τα ερωτικά σου δείχνει ότι κάποιοι παρέσυραν, δεν μου αρέσει η λέξη, δεν μου αρέσει κάποιος να παρασύρεται, δεν είναι μωρό, αλλά υπάρχει μια τέτοια ενέργεια εδώ, ότι κάποιοι προσπάθησαν να πάρουν το άτομο που σε ενδιαφέρει, δείχνοντας του ή της ενέργεια, παράδειγμα, βγαίναν πάρα πολύ έξω, δείχνανε πράγματα, ξέρεις, με γυναίκες και όλα αυτά, τι ωραία περνάμε, εξόδεψε τα χρήματά σου, εκεί είναι που προσπαθήσατε να βάλετε όρια. Προσπαθήσατε επίσης να θεραπεύσετε αυτή την κατάσταση, ίσως δεν καταλαβαίνατε κάποια πράγματα γιατί γίνονται και απευθυνθήκατε σε κάποιον ψυχολόγο γιατί ταράχτηκε πάρα πολύ η ψυχολογική σας κατάσταση, γιατί δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις. Και δυστυχώς γκρεμίστηκαν τα όνειρά σας όλα με τον πύργο, αλλά εδώ δείχνει ότι ο πύργος είναι ο κύριος καθηγητής του σύμπαντος που λέει ότι πρέπει κάποιος να βάλει μυαλό γιατί πηγαίνει πάρα πολύ στραβά. Βέβαια, όταν γίνεται σε κάποιον που δεν ευθύνεται γι' αυτό και ίσα ίσα προσπάθησε να διορθώσει την κατάσταση, νιώθει μία αδικία. Καταλαβαίνω, αλλά εδώ έπρεπε να γίνει κάτι ξαφνικό για να πάρει το άτομο που μας ενδιαφέρει μαθήματα. Αυτό τώρα εσένα τι σε έκανε με την κάρτα της ισχύως εδώ, να καταλάβεις τα μαθήματα και μάλιστα πάρα πολύ νωρίς, να καταλάβεις λοιπόν ότι κάτι περίεργο γίνεται εδώ, δεν ήταν λογικά όλα αυτά που έκανε το άτομο αυτό, άρα ανακτάς τη δύναμή σου ή από κάπου παίρνεις δύναμη για να παλέψεις για αυτό το άτομο. Επίσης κάποιοι μπορεί να απευθυνθήκατε σε κάποιον πνευματικό, γιατί η εγκράτεια έχει να κάνει και με τον Αρχάγγελο Μιχαήλ εδώ. Μια εσωτερική θεραπεία χρειάστηκε να κάνετε μέχρι να κατανοήσετε, αλλά ευτυχώς για κάποιους το κατανοήσατε πάρα πολύ γρήγορα. Η κάρτα της ισχύως βέβαια δείχνει και για μια κατάσταση πάρα πολύ καρμική, πολύ καρμική σχέση. Η μεγάλη αίρια λέει ότι μπορεί να απευθυνθήκατε στα ταρό, αστρολογία, ξέρεις κάτι, είπαμε όταν δεν μπορώ να το εξηγήσω με λογική, πάει κάπου αλλού μετά η σκέψη και η διαίσθησή σας εδώ λέει ότι ήταν πολύ ισχυρή, σας οδήγησε η σκέψη σε όλα αυτά ή η διαίσθηση. Και η μεγάλη αίρια λέει ότι σας έδειξε όλα τα σημάδια να δείτε τι συμβαίνει, να σας τα φανερώσει δηλαδή τι γίνεται και πώς γίνεται με τα άτομα. Έχετε πάρει τώρα ήδη προστασία εσείς και παλεύετε για το άλλο άτομο. Έχουμε μία νέα σελήνη λοιπόν στις 2 του μηνός, το βλέπεις εδώ, που κάτι εκεί θα γίνει. Δεν υπάρχει περίπτωση για αρκετούς από εμάς να γίνει μία αποκάλυψη, γιατί είπαμε είναι μία νέα σελήνη πάνω σε έκλειψη ηλίου. Αυτές οι ενέργειες δείχνουν πάντα αποκαλύψεις, ξαφνικές, από το πουθενά, κάποιες δεν τις περιμένουμε με τίποτα, αλλά πάντα γίνεται για το καλό μας, ακόμη και αν χρειαστεί να αφήσουμε κάτι εκτός από τη ζωή μας. Γίνεται για ξεκαθάρισμα η συγκεκριμένη έκλειψη. Λοιπόν, και επειδή έχει να κάνει και λίγο αυτή η ενέργεια στο τώρα, λίγο με το Σκόρπιο,
λίγο με το ζυγό που θέλετε μια δικαίωση, μέσα σας ίσως έχετε κάποιον θυμό, ένα δηλητήριο το οποίο σας τρώει τα σωθικά, θα πρέπει αυτό να το αποβάλλετε. Πώς το αποβάλλουμε αυτό? Συγχωρώντας τους ανθρώπους που μας έκαναν κακό. Αυτή λοιπόν είναι η δύναμή σου, η καλοσύνη σου. Βλέπεις, όταν βγαίνει αυτή η κάρτα, πάντα σου το λέω. Τι λέμε, το κακό φεύγει πάντα με το καλό. Και αυτή τη στιγμή, ήρθε η στιγμή μάλλον, να λειτουργήσει το καλό που έχεις μέσα σου, όσο πόνο και αν χρειάζεται να διώξεις από μέσα σου. Πάντως ήρθε η στιγμή να κλείσει ένας μεγάλος κύκλος 8ετίας και να γίνουν τα όνειρά σου πραγματικότητα. Βλέπεις, η αυτοκράτηρα που είναι τα όνειρα, η κάρτα των 9 κυπέλων που είναι οι ευχές μας, τι ευχόμαστε στη ζωή μας, τι θέλουμε για να χαρούμε. Κάτι επίσης που βλέπω είναι ότι εσείς δεν χαίρεστε, δεν διασκεδάζετε, δεν κάνετε κάτι για εσάς. Επίσης βλέπω ότι μπορεί να πήρατε κάποια κιλά ή το άλλο άτομο που σας ενδιαφέρει να πήρε κιλά ή λίγο να το ρίξατε εσείς στο ποτό ή το άλλο άτομο. Γενικά δείχνει η κάρτα ευχών είναι πώς είναι ο Δίας, ρε παιδί μου, που κάνει μια επέκταση. Επέκταση στα όνειρα, ναι, αλλά επέκταση και σε ό,τι αφορά κιλά. Είναι στην υπερβολή. Είναι όλο στην υπερβολή. Κάνουμε ίσως υπερβολικά πράγματα. Υπερβολικά δεν διασκεδάζουμε, κλεινόμαστε στον εαυτό μας, ή υπερβολικά διασκεδάζουμε για να πνίξουμε τον πόνο μας στο ποτό. Αυτό βέβαια καταλαβαίνεις ότι εγώ δεν είμαι σύμφωνη σε αυτό το πράγμα, αλλά μπορεί να είναι για το άλλο άτομο αυτό που λέω. Δηλαδή να περνάει πάρα πολύ δύσκολα και να το έχει ρίξει στο ποτό. Για να δούμε λοιπόν τι γίνει παραπάνω. Ναι, πώς δεν θα περνάει δύσκολα όταν είναι μακριά από την απόλυτη αγάπη που είστε εσείς. Πάλι σου δείχνει κάπως σαν την έκλειψη, το βλέπεις. 2 κύπελα, 2 ξύφοι, 2, το 2 ήρθε η ώρα να γίνουν αυτοί οι 2 ένα, να ενωθούν, μια λαχτάρα πάρα πολύ γρήγορα. Ένας ιχθύς εδώ, ένα λιοντάρι, ένας ζυγός, μία ενέργεια της φωτιάς, κρυός λέον τοξότης. Γενικά όλα τα ζώδια παίζουν ότι θα το ζήσουν αυτό, γιατί είπαμε στο χάρτη μας έχουμε από όλες τις ενέργειες οι περισσότεροι. Σίγουρα κάπου έχεις ιχθύ ή λιοντάρι, τέλος πάντων. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ενωθεί αυτό το ζευγάρι και μάλιστα γίνεται με έναν πάρα πολύ ιδιαίτερο τρόπο, με μια αφύπνιση ψυχικών δυνάμεων, δηλαδή ενόραση. Έχοντας επάνω σας τον Αρχάγγελο Μιχαήλ εδώ, βλέπεις είναι σαν ανατέλει ο ήλιος και από κάτω η έκλειψη, στο τόνισα ότι είναι έκλειψη ηλίου, το βλέπεις ξεκάθαρα εδώ πως βγαίνει, έτσι. Έχοντας λοιπόν ζητήσει από τον Αρχάγγελό σας να βοηθήσει στα μαθήματα που έχετε πάρει, βλέπεις το άλλο, άμα θα παρατηρήσεις τα μάτια αυτού του ζευγαριού, είναι αυτό ακριβώς που σου είπα, η αφύπνιση, σαν να ξυπνάει, βλέπεις δες τα μάτια του άλλου ανθρώπου. Σαν να ξυπνάει λοιπόν αυτό το άτομο και να νιώθει, διαισθητικά να το πω έτσι, ότι σε λαχταρά. Αλλά και εσύ να το νιώθεις ότι κάπου κοντά είναι όλα αυτά για να συμβούν. Μία διαίσθηση, είπαμε, η Μεγάλη Ιερία έχει αναπτυγμένη διαίσθηση. Φυσικά είναι κοντά γιατί μου έβγαλες πάρα πολύ νερό, πολύ ωραίες κάρτες του νερού, τις καλύτερες κάρτες, 2 κύπελα και άσος κυπέλων. Όποτε γίνεται εδώ. Παναγία μου, λοιπόν, μηνύματα, επικοινωνίες, συμφωνίες, γάμοι. Εδώ θα γίνει μια πρόταση γάμου σε κάποιον. Να τη νέα σελήνη, καινούριος κύκλος ξανά, αλλά δεν θα είναι ένας κύκλος ενός μήνα. Εδώ πάμε για έναν τελειωτικό κύκλο, δηλαδή για αυτό το ζευγάρι που θα ενωθεί κάτω από αυτές τις συνθήκες θα είναι για πάντα, θα γίνει μια ολοκλήρωση. Έχουμε λοιπόν τον άσο των κυπέλων που είναι μηνύματα, γάμος, επικοινωνίες, μετακινήσεις. Επίσης κάποιος θα κάνει ένα ταξίδι να έρθει, να πας, να σε βρει, να τον βρεις κτλ. Όλο αυτό έγινε με πάρα πολύ μοναξιά. Για να φτάσετε σε αυτό το σημείο έπρεπε να περάσετε, είπαμε, άπειρες φορές το είπαμε, από την κάρτα του ερημίτη που είναι η εσωτερική αναζήτηση που κάνει ένας άνθρωπος για να δει τι θέλει πραγματικά στη ζωή του. Δείχνει λοιπόν ότι με αυτή την αναζήτηση που κάνατε και τους εχθρούς σας βρήκατε και ξεκαθαρίσματα κάνετε. Ενέργεια της Παρθένου εδώ, είπαμε Παρθένος, πάμε στο ζυγό, μπήκαμε στο ζυγό.
Έγινε αυτό από τις 22 Αυγούστου και μέχρι εδώ το βιώσατε πολύ έντονα αυτόν τον μοναχικό κόσμο που είχατε στη ζωή σας, μόνοι σας, αλλά είπαμε ότι έγινε για μια καταπληκτική εμπειρία, γιατί οδηγήστε σε καταπληκτικά γεγονότα στη ζωή σας. Ένα καινούριο ξεκίνημα λοιπόν μέσα από φοβερές αποκαλύψεις, ανακαλύψεις για εσάς. Δηλαδή, και όσοι δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα, ήρθε η στιγμή να το κάνετε. Είναι η στιγμή να δείτε τι έχετε μέσα σας πολύ βαθιά. Αυτό το κάνει και ο Σκορπιός. Ο Σκορπιός ξέρεις τι κάνει. Φτάνει σε ένα σημείο που αυτοκαταστρέφεται. Γίνεται μία στάχτη όλο αυτό. Μπορεί, ας πούμε, να ένιωσες ότι η ζωή σου είχε αποκαΐδια, είναι δύσκολες λέξεις, καταλαβαίνω όταν τις ακούς ότι ακούγεται άσχημα, αλλά Σκορπιός έχει και κάτι πάρα πολύ συγκλονιστικό, έχει το φοίνικα, την αναγέννηση. Άρα γι' αυτό σου λέω ότι όλα αυτά γίνανε για την αναγέννηση, που εσύ δεν θα έκαμνες εάν δεν λειτουργούσε ο πύργος επάνω σας, αν δεν τα διέλυε όλα για να τα χτίσει κάτω από πάρα πολύ γερές βάσεις. Για πάμε να δούμε τι άλλο λέει. Ναι, Βασίλισσα Ράβδων, μια γυναίκα η οποία έχει πάρα πολύ δυναμική ενέργεια, μια περήφανη γυναίκα, μια γυναίκα η οποία έχει πάρα πολλές ικανότητες. Στο παρελθόν είχατε άτομα που δεν ήταν και οι καλύτεροι σας φίλοι, ειδικά μια γυναίκα δίπλα σας έπαιζε πολύ περίεργο ρόλο. Στο τώρα δείχνει ότι κάνατε κάποια καινούργια γνωριμία σε φιλικά πρόσωπα και αυτή η γυναίκα δείχνει να σας βοηθά. Μπορεί να έχει σχέση με το δικό μου επάγγελμα ή να έχει πολύ μεγάλη ενόραση ή διαίσθηση. Μπορεί να ανήκει δηλαδή στα ζώδια του νερού, Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς, και εσύ να είσαι στα ζώδια Κρυός, Λέων, Τοξότης. Αλλά πρόσεξε, μιλάω για το παρελθόν, ότι υπήρχε δίπλα σου μία γυναίκα η οποία έπαιξε περίεργο ρόλο. Ο περίεργος ρόλος είναι τα 5 ξύφη που ενώ το αφισβητούσες αυτό το άτομο, δηλαδή κάτι σου λέει η διαίσθηση σου έλεγε ότι κάτι δεν πάει καλά, ίσως να μην το πρόσεχες ή να μην ήθελες να το πιστέψεις, γιατί πολλοί άνθρωποι δεν θέλουμε να πιστέψουμε ότι κάποιοι θέλουν να μας κάνουν κακό ή δεν το δεχόμαστε το κακό και πολύ καλά κάνουμε, αλλά αυτοί συνεχίζουν να το κάνουν και κάποια στιγμή είναι λογικό ότι θα το βρούμε μπροστά μας. Λοιπόν, πάμε στα 2 κύπελα από κάτω. Εντάξει, τώρα καταλαβαίνεις ότι έτσι όπως έπεσαν οι κάρτες, λίγο χαρτιά να ξέρεις, δεν χρειάζεται και πολύ φιλοσοφία εδώ. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ μπροστά μας, στο κεφάλι μας, 2 κύπελα, χαμός γίνεται εδώ. Οι εραστές, ένα αιώνιο ζευγάρι καρμικό που όπως και να έχει κάνει κύκλους, είναι δεύτερος κύκλος για κάποιους, τελευταίος για κάποιους, αυτό που είπα ότι θα είναι στο άπειρο μαζί. Θα μου πεις τα καρμικά στο άπειρο είναι, ναι, αλλά μιλάμε για να είστε μαζί, έτσι. Πολύ συγκλονιστική κάρτα, και είναι αυτό που σου έλεγα πριν, ότι τον αισθάνεσαι ή την αισθάνεσαι τόσο κοντά σου που μπορεί να είναι αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο οπουδήποτε. Βλέπεις εδώ, ειδικά τα κορίτσια, πώς νιώθετε αυτόν τον άνθρωπο σαν να πλησιάζει. Έκλειψη ηλίου, ξαναλέω, το δείχνει 3 φορές στη σειρά. 3 φορές, παρατήρα λίγο τις κάρτες. Βλέπεις λοιπόν 2 πολύ γερούς κορμούς που σας πλαισιώνουν, μία πύλη δηλαδή. Εδώ είμαι σίγουρη ότι έχεις κάνει ευχές 11 του, είσαι ένα άνοιγμα πύλης τέλος πάντων, και αυτή η ευχή σου βλέπεις στα χέρια σου, πως το έχεις στο χέρι σου, ήρθε η ώρα να λάβεις αυτή την ευχή που έχεις κάνει. Εντάξει, τα 9 κύπελα κοντά σου. Ο ήλιος, εντάξει, οκ. Σου είπα, δεν γίνεται να μην σου... ο τρόπος που σου απαντούν οι κάρτες σήμερα είναι συγκλονιστικός. Η έκλειψη αυτή λοιπόν φανερώνει και ζεσταίνει την καρδιά σου. Έχουμε τον Κρόνο εδώ που είναι πάνω στους Ιχθύες, γι' αυτό βλέπεις από πάνω τον Ιχθύ, ο άσος του κυπέλων έχει τα ψαράκια όπως βλέπεις. Ο Κρόνος έχει να κάνει, είπαμε, με τον κύριο καθηγητή του σύμπαντος. Επίσης έχουμε και τον Πλούτονα στον εγώ καιρό, που έχουμε επανασυνδέσεις οι οποίες έρχονται για να ολοκληρωθούν, να ξεκαθαρίσουν ή είπαμε να είναι για πάντα μαζί. Καινούργιες γνωριμίες για κάποιους, κατανοητό και αυτό, αλλά εγώ στέκομαι στο κομμάτι της απόλυτης αγάπης εδώ, που είναι τώρα πια κύκλοι, βλέπεις.
Ήρθε λοιπόν η ώρα της ολοκλήρωσης, και η κάρτα του Σκορπιού που τόσο σου έλεγα τόση ώρα σήμερα, μα έπρεπε να βγει αυτή η κάρτα, καταλαβαίνεις τι σύνδεση υπάρχει. Ξαναλέω για εσάς που ενώνεστε με το άνοιγμα, καταλαβαίνετε απόλυτα τι λέω, νάτος ο Σκορπιός, η αναγέννηση. Βλέπεις λοιπόν ένα θάνατο και βλέπεις ένα άλογο εδώ να αναγεννάται. Το άλογο είναι μια καταπληκτική τυχερή ενέργεια, αλλά σκέψου, ας πούμε, εμείς μιλούμε για το φοίνικα, για φοίνικα πρόκειται, για αναγέννηση. Αρκεί, πρόσεξε μία λεπτομέρεια που θα σου πω, ο ερημίτης είπαμε είναι για να ανακαλύψεις τι σου έφτεξε, να ανακαλύψεις που έκανες εσύ κάποια λάθη, ουδής αλάνθαστος, έτσι. Και είπαμε ότι η δύναμη σου είναι η καλοσύνη σου. Εδώ λοιπόν αυτό που θέλω να σου πω σε σχέση με την καλοσύνη σου είναι, είπαμε, το δηλητήριο που μπορεί να έχεις μέσα σου από άλλους ανθρώπους που στο γέμισαν μέσα στα χρόνια, ειδικά τα τελευταία 8 χρόνια. Το τονίζω συνέχεια, φέτος θα στο τονίζω. 24, το 2024 είναι μια καρμική χρονιά που θα ξεκαθαρίσουν πάρα πολλά θέματα, γι' αυτό μπερδεύονται όλα κληρονομικά, με τα παιδιά θέματα, ζητήματα που πρέπει να πάρθουν αποφάσεις σε ό,τι αφορά την οικογένεια και ούτω καθεξής. Είναι φέτος η χρονιά. Όποιος δεν μπει σε αυτή τη ροή να τα διελευκάνει, άλλα 8 χρόνια θα παιδεύεται. Αν έχει θέματα, έτσι, δεν είναι ότι όλοι έχουμε θέματα, μιλάμε για αυτούς που έχουν ζητήματα. Αλλιώς έμειναν, ας πούμε, τώρα 2,5-3 μήνες, πόσοι έμειναν, 3 μήνες, τι έχουμε, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, τι 3 μήνες. Ναι, 3 μήνες, ναι. Λοιπόν, ακριβώς, έχεις 3 μήνες περιθώριο για να δεις, να κάνεις, αν δεν την έχεις κάνει ακόμη την εσωτερική σου ανακάλυψη, τι θέλεις στη ζωή σου, να το διεκδικήσεις, να βάλεις τα όρια σου, γιατί κάποιοι ίσως από την δική σου πλευρά να μην θέλουν το άτομο που σε ενδιαφέρει ή από τη δική του. Ξέρεις τώρα, περισσότερα ζευγάρια συνήθως δεν έχουν μεταξύ τους προβλήματα, έχουν από τους γύρω. Καταλαβες. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν με απασχολεί αυτό. Εσύ ξέρεις, όχι δεν με απασχολεί όσο δεν με απασχολεί γιατί δεν το γνωρίζω. Εσύ που το γνωρίζεις, ήρθε η ώρα να τα αντιμετωπίσεις αυτά τα πράγματα. Γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι, είπαμε, δεν αλλάζουν. Ήρθε η ώρα να αλλάξεις. Και χθες κιόλας αναρωτιόμασταν όχι αναρωτιόμασταν, εγώ δεν αναρωτιόμαι, το έχω δεδομένο ότι ο άνθρωπος αλλάζει. Δεν γίνεται να μην δεν αλλάξει ο άνθρωπος και αλλάζει μόνο έτσι απλά όπως το ανέφερα και χθες, τα 20 σκέφτομαι αλλιώς, τα 30 αλλιώς, τα 40 αλλιώς, τα 50 αλλιώς και ούτω καθεξής. Αυτό είναι αλλαγές. Ύστερα, ένας χωρισμός, αν μας πονάει και έχει κάποιο λόγο για να ξαναχτιστεί, φυσικά και μας αλλάζει. Δηλαδή, ο πύργος τι είναι, τα μαθήματα. Άμα δεν αλλάξουμε τα μαθήματα, πώς μπορεί να ξαναχτιστεί γερή βάση. Δεν παίζει αυτό, καταλαβαίνεις. Άρα, φυσικά και αλλάζουμε. Αν κάποιος έρθει πίσω και δεν έχει αλλάξει, σημαίνει ότι δεν είναι έτοιμη η ενέργεια αυτού του ανθρώπου να είστε μαζί. Άρα θα ξαναπαιδευτείτε λίγο ακόμα μέχρι να αλλάξει. Είτε εσείς είτε το άλλο άτομο, να βρεθείτε δηλαδή στο να θέλετε τα ίδια πράγματα το ίδιο χρονικό διάστημα. Θα μου πεις, βρε Μαρία, γίνεται αυτό? Ναι. Γι' αυτό τα ονομάζουμε καρμικά, δουλεύουμε τη σχέση για να έρθει να φτάσει σε ένα σημείο να θέλουν τα ίδια πράγματα, σε εισαγωγικά τώρα, έτσι. Μπορεί να θέλουμε τα πάντα ίδια, αλλά τις βάσεις, ρε παιδί μου, ότι θέλουμε να κάνουμε ένα σπιτικό, θέλουμε ένα παιδί, θέλουμε αυτό, έχουμε κάποια όνειρα, κοινά όμως, μην σκέφτεται το ένας άσπρο και ο άλλος μαύρο, εκεί πέφτει ο πύργος. Τελειώνουμε. Μας δίνεται ευκαιρία στα καρμικά ξανά, είναι πολύ δύσκολες οι καρμικές σχέσεις, δεν είναι τόσο εύκολο να πετύχεις μια καρμική σχέση, να την φέρεις σε μια σειρά που λέμε αυτό την ίδια στιγμή, να θέλουμε το ίδιο πράγμα, γι' αυτό πολλοί κόσμος παιδεύεται. Αλλά θα πω ακόμη μία φορά, έτσι, το πώς καταλαβαίνεις ότι είναι μία καρμική σχέση έχει να κάνει με το ότι ενώ είστε χωρισμένοι, παράδειγμα, 1 χρόνο, 2, 3, 10, αυτό το άτομο δεν έχει φύγει από τη ζωή σου, πετάγεσαι στον ύπνο σου, αρχίζεις και κουράζεσαι όταν το σκέφτεσαι αυτό το άτομο, δηλαδή νιώθεις το βάρος. Τέλος πάντων, μη σε ζαλίζω, στα είπα λίγο επιγραμματικά.
Πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις. Βέβαια, κανονικά δεν χρειάζεται καμία ερώτηση εδώ. Έχουν βγει τόσο καταπληκτικά, σε καταπληκτική σειρά τα χαρτιά. Πιο πολύ δεν γίνεται, γιατί έχουμε αρκετό καιρό που βλέπουμε κάποια γεγονότα που τώρα δείχνουν ότι πάνε να κορυφωθούν. Αναταχτά χρονικά διαστήματα μια ομάδα ανθρώπων ζει μια κατάσταση και τώρα αυτή την κατάσταση θα τη ζήσει μια ομάδα ανθρώπων, δεν θα τη ζήσουν όλοι. Πάει λοιπόν να ολοκληρωθεί κάτι που εσύ το έχεις κάνει, ξαναλέω. Ευχή, 9 κύπελα, ευχές. Σε άνοιγμα πύλης, 11-11 ειδικά, 8-8 ειδικά γιατί βγήκε και η κάρτα της ισχύως, 8-8 και 11-11. Επίσης, χθες το βράδυ, δυστυχώς ξέχασα να σας το πω, όσοι ήσασταν στο κλίμα, είτε το ξέρατε είτε όχι, ήταν μια βραδιά ευχών από τις 12 μέχρι τις 3, δηλαδή κάποια όνειρά μας να γίνουν πραγματικότητα. Εύχομαι να κάνατε τις ευχές σας, γιατί ειδικά εσείς που κάνετε οραματισμό σίγουρα σας έπιανε μέσα σε αυτό και χαίρομαι που έχω πει σε πολύ κόσμο να κάνει οραματισμό. Μακάρι να το κάνατε, γιατί σας λέω ήταν μια καταπληκτική βραδιά ώστε να γίνουν τα όνειρά μας πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν να δούμε εδώ τι έπρεπε να θεραπεύσετε για να φτάσουμε στο σήμερα. Για να δούμε τι έπρεπε να θεραπεύσετε, μάλλον για να δω. Το σύμπαν θέλει να σας δώσει δώρο, γι' αυτό θα πάρω άλλη τράπουλα. Έχει καταπληκτικές ενέργειες. Εγώ όμως επιμένω να δω τι έπρεπε να θεραπεύσετε, γιατί είναι το κλειδί εδώ. Για όσους δεν έχετε μπορέσει να το θεραπεύσετε ακόμη, για να δούμε τι έπρεπε να θεραπεύσετε. Βλέπεις θεραπεία, βλέπεις, ωραία. Και ξεκίνησε αυτό από τις 22 του μηνός αλλάξαμε, μπήκαμε στον Ζυγό. Βλέπεις εδώ έχουμε την 21 του μηνός, αλλά έχει ξεκινήσει από εκείνη την ημέρα για πολλούς να είστε στη φάση της ανακάλυψης. Δες λίγο τι γίνεται εδώ, δες λίγο σε παρακαλώ. Βλέπεις που κρατάει ο ερημίτης το φανάρι. Δες εδώ την ενέργεια αυτής της κυρίας. Άρα αυτές τις μέρες εδώ κάποιοι έκλαιγε αυτή η κυρία, έκανε δάκρυα. Είτε είσαι αγόρι είτε είσαι κορίτσι, αυτές τις μέρες από τις 21 του μηνός και δόθε, μέχρι και τις 8 Οκτώβρη, ξαναλέω, εδώ θα γίνουν δάκρυα, κάθαρση, θεραπεύεις, συγχωρείς λοιπόν, είναι ένα διάστημα συγχώρεσης, γιατί ο ζυγός είναι ένα ζωώδιο το οποίο συγχωρεί όταν είναι όριμη η ενέργεια του, έτσι. Όταν θέλει να φέρει ισορροπία, συγχωρεί, είναι με το δίκιο και έτσι λοιπόν εσείς δικαιώνεστε εδώ, γιατί είπαμε, βλέπεις, δες εδώ τι σου βγάζει. Αυτό το ζευγάρι λοιπόν έχει ενωθεί, έχει συνδεθεί πνευματικά, είναι σε άλλο μοτίβο, δεν παίζει αυτό να... Δεν είναι μία σχέση, ρε παιδί μου, που λες, εντάξει, είχα και μία σχέση και τι έγινε. Έχετε ενωθεί, δες εδώ, απίστευτα, και αυτός ο κύριος ή αυτή η κυρία γυρίζει στο σπίτι ή θα φτιάξετε ένα σπίτι μαζί, γιατί αυτό έχετε ονειρευτεί παρόλο ότι σας το κλέψανε και ούτω καθεξής. Πάνω στον άσο των κυπέλων, αυτό που έπρεπε να θεραπεύσετε ήταν ότι, αυτό λέει εδώ πέρα, πόσο γρήγορα μαθαίνετε, λέει εδώ, πόσο γρήγορα έμαθες από τα μαθήματα που πήρες. Είπαμε ότι κάποιοι ήσασταν σε γρήγορη ενέργεια και κάποιοι άλλοι πιο μετά, αλλά στο βγάζει δίπλα στον ερημίτη. Δες τα σημάδια, σου λέει. Πάνω στην κάρτα ευχών είναι ότι αυτό που πρέπει να αφήσεις πίσω είναι να θεραπεύσεις την ψυχή σου. Να μην έχεις τη συνείδηση θύματος, να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου. 3 κύπελα. Εδώ τώρα θα αρχίσεις να νιώθεις και όμορφος, όμορφη. Είχες και μια γλωσσοφαγιά, βλέπεις εδώ το φίδι, γιατί είσαι όμορφο άτομο, εσωτερικά ή εξωτερικά. Η εσωτερική ομορφιά όμως, όπως βλέπεις, φωτίζει το πρόσωπό σου. Άρα θα αρχίσεις να έχεις και κάποια κοπλιμέντα αυτό το χρονικό διάστημα ή κάποιος να σε πλησιάζει θέλοντας
κάτι από σένα. Πάνω στον πύργο βγαίνει ότι αυτό έχεις τραύματα παιδικής ηλικίας. Πάνω στα 5 ξύφη βγαίνει ότι έπρεπε να βρεις το θάρρος για να αντιμετωπίσεις τους ανθρώπους που είπαμε ενώ αμφισβητούσες δεν το έκαμνες στο παρελθόν. Πάνω στον ήλιο βγαίνει ποιος σε παγίδευσε. Μιλάμε επαφασόκ πάλι. Εδώ θα φανερωθεί ποιος παγίδευσε, ποιος έπαιζε ένα κρυφό ρόλο. Μπορεί να είναι και παραπάνω από ένα άτομο. Εδώ είναι η παγίδα. Ποιος σε παγίδευσε. Όρια πρέπει να βάλεις και στον εαυτό σου για να πέσουν οι μάσκες, και τώρα που θα βάλεις τα όρια θα φανερωθούν όλοι, είπαμε, και θα πέσουν οι μάσκες. Πάνω στην κάρτα της δύναμης είναι να αγαπήσεις τον εαυτό σου και η αγάπη. Βλέπεις, η αγάπη, αγαπώντας τον εαυτό σου δυναμώνεις και μπαίνει η αγάπη και σε ζεσταίνει την ψυχή, έτσι, γι' αυτό είναι η δύναμη της αγάπης. Το βλέπεις? Εδώ λέει αγάπησε τον εαυτό σου, αλλά άρχισες να τον αγαπάς, άρχισες να σε εμπιστεύεσαι και γι' αυτό ανακτάς αυτή τη δύναμη. Η Μεγάλη Ιερία λέει σου έδειξε τα σημάδια για να φτάσεις στο σκοπό της ζωής σου, όπως συγκλονιστικό. Ο ερημίτης τι σου έχει κάνει, αυτό ακριβώς να βρεις το παπα, δεν γίνεται παιδί μου. Λοιπόν, δες εδώ, ο ερημίτης λοιπόν σε έβαλε να βρεις το σκοπό της ζωής σου. Οκ, το βλέπεις. Αχ, Παναγία μου, τι γίνεται, θα σου πω τώρα στο τέλος. Οπα, χάθηκαν και οι κάρτες. Η Μεγάλη Ιερία, λέω, η Βασίλισσα των Ραβδών, που είπαμε ότι είναι πάρα πολύ ισχυρή γυναίκα, τι κάνει τώρα, θα βλέπει όνειρα σημάδια. Το λέω συνέχεια. Έχει κανένα τρίμηνο που το λέω. Όνειρα και σημάδια που τείνουν να ολοκληρωθούν και στην αναγέννηση επάνω, αναγεννάσαι. Είπαμε, βλέπεις εδώ, Σκορπιός ο θάνατος. Η μία σου πλευρά είχε πεθάνει στο παρελθόν, τώρα ξανααναγεννάται μέσα από τις τάχτες της. Θα περίμενα να βγει ο Φοίνικας σε αυτό το άνοιγμα, δεν πειράζει. Και έχετε να συζητήσετε τόσα πολλά μεταξύ σας, να γίνετε κατανοητοί ο ένας με τον άλλο, γιατί στο παρελθόν λέει δεν κατανοούσατε ο ένας τον άλλο. Λοιπόν, το άνοιγμα το συγκεκριμένο, θα σου πω κάτι. Σβήσε όλα τα ανοίγματα που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, όλα. Μην βλέπεις κανένα, ακολούθησε αυτό το άνοιγμα. Είναι όχι απλά συγκλονιστικό, είναι κάτι μοναδικό. Δεν έχει ξαναβγεί ποτέ η ενέργεια τόσο ισχυρή και τόσο πολύ να σου δείχνει τι ακριβώς συνέβαινε. Εσύ που το βλέπεις, εάν σου κάνει κλικ και έχει συνδεθεί, μπράβο, μιλάμε, δεν ξέρω τι να σου πω, θα σου πω ότι σε ευχαριστώ που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά και θα σου πω ότι αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, κάνε, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις σε αυτό το σημείο και ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, που στο TikTok γίνονται και κάποια μικρά βέβαια αλλά και άλλα βιντεάκια. Το Τα Ρωμάνια Destiny, είπαμε, είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ένα συγκλονιστικό άνοιγμα, μπορεί να με έχεις ακούσει κάποιες φορές να το λέω. Συγκλονιστικά βγήκαν οι κάρτες. Άσε με μένα. Συγκλονιστικά βγήκαν οι κάρτες. Πολύ δυνατή ενέργεια, κάτι πολύ όμορφο θα γίνει για πάρα πολλούς ανθρώπους, πιάνει πολύ μεγάλο αριθμό ανθρώπων εδώ, μακάρι να γίνει σε όλους, γιατί έβγαλε για τύχη στα οικονομικά, έβγαλε θεραπεία, 2 κάρτες, δες λίγο σε παρακαλώ. Η εγκράτεια είναι θεραπεία, Αρχάγγελος Μιχαήλ. Από πάνω βγαίνει θεραπεία, ίσως ανακαλυφθεί και κάποιο πολύ ισχυρό φάρμακο αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά με το που θα γυρίσει προς το τέλος Νοέμβρη, που θα γυρίσει ορθόδρομος ο Πλούτονας στον υδροχό. Η εγκράτεια έχει να κάνει με αυτό, με τη θεραπεία. Θα γίνει μια συγκλονιστική ανακάλυψη σε ό,τι αφορά θέματα υγείας. Επίσης γίνεται μια θεραπεία ψυχής, άρα θέματα που είχε στο παρελθόν μέσα σου, τα οποία σε κρατούσαν πίσω, τα αφήνεις, τα ελευθερώνεις, τα λες γεια σου και έρχεται η ζωή σου, θα στο περιγράψω κάπως
Πώς ήσουν, θυμήσου κάποια στιγμή που δεν φοβόσουν τίποτα σε αυτή τη ζωή και έλεγε ζωή, πάμε να σε φάω ζωή, να πετύχω τα όνειρά μου. Κάπως τέτοια ενέργεια θα έχεις, αλλά βάλ την επί 1.000.000 αυτό. Μία τέτοια ενέργεια που σου είπα, όποιος το ζήσει δεν περιγράφεται, είναι κάτι άειλο για να στο περιγράψω, αλλά είναι κάτι συγκλονιστικό όταν θα το ζήσεις και το εύχομαι να το ζήσουν οι περισσότεροι άνθρωποι πάνω στον πλανήτη. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου πάντα.